Σεραίοι έμποροι και επιχειρηματίες που είμαστε πάρα πολύ πληγωμένοι με όλα αυτά που μας έρχονται το 2014, αλλά να μην ξεχνάμε και το 2013. Κύριε εκπρόσωπε του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης, κύριε Περιφερειάρχα, που ξέρω ότι θα έρθει σε λίγο, το έχω γραμμένο και συγγνώμη που το έχω πει έτσι. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρε της ΓΕΣΕΒΕ, Γιώργη Καβαθά, κύριε Γενική Γραμματέα της ΓΕΣΕΒΕ, Γιώργη Κουράση, κύριε Ταμεία της ΓΕΣΕΒΕ, αν υπάρχει κάποιος βουλευτής, δεν υπάρχει. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρε του Μελητηρίου, αν είναι εδώ πέρα, κύριε εκπρόσωπε της ΠΑΕ Πασεραϊκός, όλος ο νομός Πασεραϊκός και με την νίκη. Γι' αυτό ζούμε, εσείς μπροστά και εμείς από πίσω.